αυτόν τον άνθρωπο. Πώς το είπαμε, Κώστας? Κώστας Καλιάνης. Κώστας Καλιάνης, ναι. Και το μαγαζί? Ήταν το Βοσινάκι, στην πλατεία Όλγας. Α, το θυμάμαι πάρα πολύ. Ναι, βέβαια, το θυμάμαι. Από εκεί βρήκα τα πρώτα μου βήματα. Λοιπόν, κάτι που έχει αποτυπωθεί στη μνήμη σου, επειδή μου από εκείνα τα χρόνια, δηλαδή ένα σκηνικό, ξέρω εγώ, μια φάση, ένας πελάτης. Ήταν τελείως διαφορετικά τα πράγματα τότε. Ο κόσμος ήταν τελείως διαφορετικός. Ερχόταν, ήταν πιο άνετος, δεν ήταν σφιγμένος καθόλου, έπινε το ποτό του, τον καφέ του, έφευγε. Πιστεύω ότι ήταν άλλα χρόνια σε σχέση με τώρα που έχει άλλα προβλήματα. Δεν είχε να πληρώσει έμφυα. Δεν είχε τίποτα να πληρώσει. Ήταν τελείως διαφορετικός. Και το χρήμα κυκλοφορούσε, να ξεχνάμε, εμείς είμαστε πιο παλιοί. Πάρα πολύ. Λοιπόν, να ακούσουμε ένα τραγουδάκι, γιατί ο φίλος μας εδώ, να επιθυμίσω και στους φίλους ακροατές, είναι Ιταλόφιλος. Με την καλή έννοια, έτσι είναι? Βεβαίως, ναι, στη μουσική, ναι. Ένα τραγουδάκι και παρερχόμαστε. Επανήλθαμε εδώ με τον Ιταλόφιλο φίλο μας. Ιταλόφιλο πάλι είπαμε, με την καλή έννοια, έτσι. Ναι. Μουσικά Ιταλόφιλος. Λοιπόν, έχω μια ερωτησούρα ακόμα που έχω ετοιμάσει. Ποιο ελληνικό προϊόν είναι αυτό που σε διαγείρει, ας πούμε, για να φτιάξεις τα κοκτέιλ σου? Ποιο είναι αυτό δηλαδή που θα... Κάτι που κάποιοι το θεωρούν λίγο ξεπερασμένο. Την τεντούρα. Α, μάλιστα. Είναι τοπικό προϊόν, το έχω χρησιμοποιήσει πάρα πολύ. Βέβαια, βέβαια. Και είναι και εύγεστο, ναι. Και σε ορισμένα ποτά, αλλά ακόμα και στα κεράσματά μου. Ονομαστικά ένα κοκτέιλ που σου αρέσει. Γιατί μην πω τώρα, αρχίσω τώρα τις δεκαετίες της δικιάς μου τότε που δούλευα εγώ στα μπαρ. Όχι, ούτε εγώ θα πιάσω και θα πιάσω τα καινούργια. Το έχω φτιάξει ένα δικό μου, το Μπουργκιάν Ρουζ. Μάλιστα. Κοκκινιομίχλη, το οποίο είναι κουαντρό, έχει σαμπάνια μέσα. Για πες τα υλικά, γιατί άλλοι ξέρεις, σημειώνουν τώρα. Είναι και στο κατάλογο του τσάτνι πάλι γραμμένο το κοκτέιλ αυτό. Έχει κουαντρό, σαμπάνια και τσέρι. Και τσέρι. Μετρημένο πάγο, πώς το χτυπάς αυτό? Ναι. Μετρημένο πάγο. Πάγο στην πατίνη το ποτήρι. Ναι, ναι. Και το λέτε, είπαμε? Μπουργκιάν Ρουζ. Μάλιστα. Κυρίες και κύριοι, από τον Κώστα Μαρτζάκη, ένα αγαπημένο του κοκτέιλ, θα μας πει κι άλλο τώρα, τον στιμώξω εγώ μετά, μην νομίζετε. Ούτως άλλως έχουμε ετοιμάσει ένα πάρα πολύ ωραίο. Επανήλθαμε εδώ με τον κύριο Κώστα Μαρτζάκη. Να σου πω το Μαρτζάκη, το Γιάννη τον έχεις συγκεκριμένος? Είναι τραγουδιστής, λαϊκοδημοτικός. Δεν τον ξέρω προσωπικά, αλλά όλοι μου έχουν καμιά μακρινή συγγένεια. Πρέπει να την έχεις. Είναι πολύ καλό παιδί, εξαιρετικό παιδί και καλός τραγουδιστής. Εγώ είχα πει μια μέρα και λίγο στο YouTube και τον άκουσα. Να τον Μαρτζάκη, αφού δεν σερβίρει, να τραγουδάει. Λοιπόν, μιλήσαμε πριν, όσο είμαστε στο κενό, για ένα καινούριο κοκτέιλ, μάλλον ένα κοκτέιλ το οποίο το ονομάζεται και τσάτνι. Και τσάτνι, ναι. Λοιπόν, να μας πεις τα συστατικά του. Ναι, ναι, αυτό έχει βάση το κρασί, επειδή είναι το τσάτνι όχι μόνο καφέ, είναι και wine bar. Ναι, βέβαια, ναι. Η βάση του κοκτέιλ είναι το κρασί, είναι ροζ κρασί. Και έχει τραμπουί, μέσα έχει τζιν. Ναι. Το τραμπουί είναι φτιαγμένο από ουίσκι παλιό με μελί. Άρα είμαι ενημερωμένος, καλά το πάω έτσι. Δυνατό είναι παιδιά το τραμπουί, μην το είμαστε πάρα πολύ, είναι εύγευστο αλλά για λίγο. Για λίγο ακριβώς. Και μάλιστα είναι και πρώτο στον κατάλογο μας, λόγω τσάτνι του ονόματος. Και ένα κερασάκι μέσα έτσι, στο τραμπουί. Πάτε. Πώς το βλέπεις από ενημέρωση? Πολύ καλός. Έτσι. Πολύ καλός. Έχω σερβίρει και εγώ όπως ξέρεις από παλιότερα. Χρόνια πολλά. Α, η βασικότερη. Μια και μιλάμε για καφέ, για wine bar. Καφές. Δεν θα σου πω άλλη λέξη. Η λέξη καφέ. Να αρχίσουμε από το εσπρέσο ή από τον παραδοσιακό το ελληνικό μας? Ας αρχίσουμε από τον εσπρέσο. Από τον εσπρέσο, γιατί είναι. Και εκεί κάτι ξέρω, ας πούμε, και έχω. Δεν έχω διαβάσει, μου τα έχουν πει οι ίδιοι που μου πουλήσαν τον καφέ. Για να μου ανοίξω τα μάτια, όταν το 1990 σέρβιρα για πρώτη φορά, ας πούμε, εσπρέσο, μου είπαν 5 συστατικά τι να προσέξω και τι είναι τελικά ο εσπρέσο που δεν το ξέρω από όλοι μας. Ναι, Σ' ακούμε. Ναι, κάποτε θυμάμαι που από το ξυνήσει στο Βοσινάκι, ο καφές τότε ψηνόταν, δηλαδή ο εσπρέσο εδώ στην Ελλάδα. Μετά από λίγο ήρθα από Ιταλία. Ο εσπρέσο παίζει ρόλο καταρχήν. Ξεκινάμε από το χέρι.
Από το κόψιμο. Φυσικά. Τη θερμοκρασία. Ακριβώς. Η θερμοκρασία της μηχανής. Το κόψιμο του καιρού. Αν είναι ζέστη, είναι κρύο, ανάλογα θέλει ρύθμιση ο μήλος για να μπορέσει να βγάλει. Και ο χρόνος του. Μπορεί να το βγάλει ούτε πάρα πολύ γρήγορα, γιατί είναι νερό το εσπρέσο, ούτε πάρα πολύ να το αργήσει, γιατί μετά θα σου καεί ο καφές. Βέβαια, βέβαια. Είναι γύρω στα περίπου στα 30 δευτερόλεπτα ο χρόνος για να βγει ένα καλό εσπρέσο. Βέβαια, έχουμε και τις καινούργιες μηχανές τώρα, οι οποίες είναι κομπιούτερ, δεν είναι μηχανές αυτές. Ναι, σίγουρα, ναι. Οι ηλεκτρονικές είναι πολύ καλές μηχανές, εξελίσσει τη τεχνολογία, αλλά θεωρώ ότι πίσω από κάθε μηχανή πάντα υπάρχει το χέρι. Υπάρχει, βέβαια, υπάρχει το χέρι. Φυσικά υπάρχει το χέρι. Η ποσότητα που θα βάλει μέσα. Ακριβώς όλα παίζουν. Τα γραμμάρια. Η ποσότητα που θα βάλει, τα γραμμάρια. Κάτι που έχω προσέξει. Λοιπόν, εμείς παλιότερα, ας πούμε, τον ελληνικό το καφέ, τον εβάζαμε κανονικά στο group. Στο group της μηχανής, της εσπρεσομηχανής. Σε είδα όσες φορές έλεγξε ελληνικό καφέ, τον έδειξε στο μπρίκι. Ναι. Έτσι δεν είναι? Ναι, ναι. Λοιπόν, παίζουν τη διαφορά. Για να βράσει σιγά σιγά και να κάνει το καϊμάκι του όπως πρέπει και να σπάσει ο καφές. Και δίνω πάρα πολύ ελληνικό καφέ το πρωί. Ναι, ναι. Στο μαγαζί. Λόγω ότι δεν το δουλεύω καθόλου στη μηχανή εγώ. Στο μπρίκι. Μπορεί να καθυστερήσω λίγο, αλλά θα βγει όπως πρέπει να βγει ο ελληνικός καφές. Το παγωμένο του νερό θα βράσει σιγά σιγά. Γιατί η μηχανή όπως και να το κάνει, δεν κάνει τίποτα. Κάνει ένα. Φυσαλίδες μπορώ να πω. Ναι, ούτε καϊμάκι, ούτε τίποτα. Τίποτα στον ελληνικό καφέ. Ούτε καν το ψήλ του, δεν το βράζει, τίποτα. Λοιπόν, μαθαίνετε και για καφέ, μαθαίνετε και για κοκτέιλ, θα μάθετε κι άλλα σε λίγο. Κωνσταντίνος Χάρλας και Κωνσταντίνος Μαρτζάκης εδώ στο Ράδιο 1 για κουβεντούλα. Έτσι είναι? Σε Ιταλικούς οίκους είμαστε σήμερα, radio1.in, Κωνσταντίνος Μαρτζάκης, Κωνσταντίνος Χάρλας. Τι σε εκνευρίζει πίσω από τον μπαρ? Τι θα μπορούσε να σου σπάσει τα νεύρα, ξέρω? Η ακαταστασία. Αυτό, Η ακαταστασία. Είμαι της λεπτομέρειας. Σε βλέπω, ρε παιδί. Εκεί σερβίρει το καφέ, παιδιά, όπως βλέπετε, το πρωί, με το άλλο γύρι καθαρίζει. Ναι, ναι. Θέλω όλα να είναι στην εντέλεια. Αυτό, Να είναι καθαρά, ναι. Η ακαταστασία. Τι να δούμε, ρε παιδί, τι να δούμε. Λοιπόν, μετά θα σου κάνω σου ετοιμάσει ένα γκρουπάκι για να δεις, δεν στις έχω στείλει αυτές, για να ξέρεις περίπου, ας πούμε, περί τίνος πρόκειται, αλλά θέλω μόνο λεπτικά να μου πεις. Γιατί θέλω να είναι αυθόρμητο γι' αυτό, έτσι. Ερωτήσεις που κάνουν σε ένα μπάρα, μετά σου έχω ετοιμάσει. Αυτό. Λοιπόν, εδώ είμαστε για να πούμε κι άλλα. Τι άλλο να σου πω? Τι θα πρότεινες δίχως δεύτερη σκέψη σε κάποιον που θα ερχόταν στην μπάρα 7 η ώρα το απόγευμα μετά τη δουλειά του, κουρασμένος ο άνθρωπος? Τι θα του πρότεινες να πιει? Ένα ποτήρι κρασί. Ένα ποτήρι κρασί, Να σου πω. Το συνοδευτικό το θεωρείς απαραίτητο? Ναι. Κάτι συνοδευτικό δηλαδή, ναι, κάτι να μέσα στο στόμα του. Ναι, ναι, ναι. Το θεωρώ. Όταν πίνει η κρασί, ας πούμε δεν μπορεί να του βάλεις ξύλους καρπούς. Βέβαια. Θα πάει ένα ωραίο τυρί. Ένα σαλαμάκι. Λίγο προσούτο. Κάτι δεν μπορεί να πάει σκέτο. Λοιπόν, έτσι. Μαθαίνουμε διάφορα πράγματα, δεν ερχόμαστε λίγο για άλλες ερωτήσεις. Με το Ακάσα Τιρένε, κύριε Μαρτζάκη. Τέλειο. Εγώ δηλαδή, πόσες γενιές πρέπει να γίνει μεγάλος από το τραγούδι? Πρέπει να ήμουν 8 χρονών, το οποίο το ακούσεις κατασκήνω στο γιατρέα, ξέρω εγώ, στην Αθήνα. Στην Παιανία νομίζω ήμουν εκεί. Φοβερό κομμάτι. Κάθε φορά που κινητό είναι Ακάσα Τιρένε, ρε παιδί μου, ατελείωτο. Λοιπόν, ερωτησούλα, κάτσε να δούμε εδώ πέρα. Λοιπόν, για να κάνεις λένε αυτή τη δουλειά, πρέπει να την αγαπάς. Το ένα, ναι ή όχι? Ναι, ναι. Λοιπόν, μόνο να την αγαπάς ή να έχεις και ένα ψώνιο, ξέρω εγώ, να σ' αρέσει να πίνεις? Ξέρω εγώ, σ' αρέσει τα ποτά? Όχι, εγώ δεν πίνω ποτέ στη δουλειά μου. Δεν πίνεις, έτσι? Ποτέ και βράδυ που δουλεύω και ώρες αρκετά τη νύχτα. Το ξέρεις και εσύ, με έχεις δει εκεί. Ναι. Δεν σε έχω δει. Ποτέ δεν πίνω, όχι. Λοιπόν, αυτό δεν το συναντάς σε πάντα. Είσαι πιο νυφάλιος. Όσους γνωρίζω, εάν δεν πιούν, κάτι για αυτοί δεν λειτουργούν. Εγώ όχι, δεν λειτουργεί το μυαλό σου, χάνεις κάποια πράγματα. Με 1, 2, 3 ποτά που θα πιείς το βράδυ στην πορεία. Το εννοώ, χάνεις από το εννοώ. Ναι. Χάνεις ακριβώς. Εγώ πιο πολύ έχω δουλέψει σαν DJ, ας πούμε, στα μαγαζιά και εκεί μιλάμε τώρα να έχω κρυμμένα ποτά 20-25 ποτά κερασμένα πίσω από το πάσο μου και τα είχα εκεί και έμεινε 1-2. Και εμένα με κερνάνε. Βέβαια, θα σε κερνάνε. Θα πεις μια βουλιά. Ναι,
Ακριβώς. Όχι όμως πρωτόκανονικά να πίνω δηλαδή συνέχεια. Δεν λειτουργεί το μυαλό σου. Ναι. Και έτσι με μάθανε κιόλας. Δηλαδή, σωστά σε μάθανε, γιατί άλλοι παραφέρονται. Βλέπεις τους μπάρμαν τελειώνουν τη δουλειά τους και είναι κομμάτια. Ναι, ακριβώς. Έτσι είναι. Ναι. Πριν τελειώσουν τη δουλειά. Και πριν τελειώσουν τη δουλειά είναι κομμάτια. Είναι κομμάτια. Είναι δεν μ' αρέσει αυτό το ναι. Τι άλλο δεν να σου πω τώρα. Λοιπόν, παλιότερα φτιάχναμε εκείνο το Β52. Το θυμάσαι, που σίγουρα το θυμάσαι, έτσι. Ναι. Καλούα, Μπέιλις και Γερμανία πάνω για να ανάβουμε. Έτσι είναι. Πες μου το σημερινό Β52. Ναι, τώρα το κάνουμε και μεγάλο από πάνω, πιο πολύ. Δηλαδή καλούα, Μπέιλις. Το αδερφίσαμε λίγο. Ναι, σε γάλα και σοκολάτα. Είναι μόνο και το παράξει και το λέμε και σε καπουτσινάκι δηλαδή τώρα. Ναι, το λένε τώρα. Παλιότερα ξέρω πώς το λέγανε παρόμοια. Βάζαμε την καλούα και βάζαμε σαντιγί με κανέλα. Σαντιγί με κανέλα το λέγαμε Donald Duck. Έτσι είναι. Λοιπόν, μαθαίνετε και ποτά, μαθαίνετε και σφινάκια. Κωνσταντίνος Χάρας, Κωνσταντίνος Μαρτζάκης με ιταλικούς ήχους και εδώ παρέβλεπα για μια ώρα. Κύριε Κώστα, ουίσκι σκέτο ή ουίσκι με κάτι? Ουίσκι σκέτο. Με λίγο πάγο, μακριά από το ουίσκι με ζάχαρη μέσα. Δηλαδή κοκακόλα, τέτοια πράγματα. Ναι. Προσθέτουμε περισσότερη ζάχαρη, πονοκέφαλο περισσότερο. Πονοκέφαλο περισσότερο. Λοιπόν, θα σου πω τώρα το θυμήθηκα, γιατί όταν έχω ξανά τα μικρόφωνα δεν το θυμάμαι. Όταν βρισκόμαστε online όμως, τότε τα θυμάμαι. Περιστατικό τώρα, πρόσεξε να δεις, γιατί όποιος να ξέρετε κύριε, όποιος βάζει στο whisky και βάζει ένα 12, ένα 15 whisky αναψυκτικό, δεν ξέρει να πει whisky. Όχι. Συμφωνηθείς, δεν είναι? Ναι, τα 12 εγώ πίνονται σκέτακα. Τότε που το μαγαζί το δικό μου, ξέρω εγώ, ήρθε μια παρέα, ξέρω, φαινόντουσαν οι άνθρωποι, ας πούμε, ότι είναι από χωριό. Βράδυ, 2 η ώρα τη νύχτα, γινόταν χαμός, απόκρες ήταν. Κάθονται σε ένα τραπέζι, 2 ζύμας με κοκακόλα. Τα φέρνουνε. Κωνσταντίνο Μαραμένο ήταν στην μπάρα. Δούλευα μαζί με τον Κώστα τον Μαραμένο από τις πλάσεις, όπως ξέρετε, έτσι. Ήταν μπάρμαν στο μαγαζί μαζί. Λοιπόν, μου λέει τι είναι αυτή, ο Κώστας. Του λέω δεν τις βλέπεις. Μου λέει με κοκακόλα το δεκάρι, Του λέω ναι, εντάξει. Πιάσε ένα, μου λέει από μέσα. Δεν ήταν, παιδί μου, κακό το ίσι. Απλώς δεν ήταν το δεκάρι, ήταν τελείως απλότερα και πιο φθηνό από τα υπόλοιπα. Με κοκακόλα μου λέει, κάντε κύριο που λέω την μπουκάλα. Του λέω, άσε με ρε Κώστα, του λέω, είσαι ζύμας, του λέω. Και πάστε του λέγανε και τσίβας. Και τσίβας, ναι, τσίβας. Λοιπόν, τους πάρω που λέτε δύο από εκείνα με κοκακόλα, μείναν τρεις ευχαριστημένοι. Αμέσως παραγγείλαν και τα υπόλοιπα και να καταλάβετε πόσο ξέρω να πιούν ένα τέτοιο ουίσκι. Έτσι, απαγορεύεται και πάρα πολλές από το ουίσκι για να ναι, στα 12 ναι. Στα 12 δεν είναι. Λοιπόν, πίνεις και για να το ευχαριστηθείς. Τι ήταν αυτό τώρα, γεια σου Κώστα Μαραμένε, πολύ φίλος μου και δικός και εμένα δικός μου, πολύ φίλος, χρόνια. Δεν τα ξεκινάει αυτά ο Κώστας, δεν τα ξεκινάει. Λοιπόν, πάει σε λίγο μαζί. Στο διάλειμμα κύριε Κωνσταντίνε. Βεβαίως. Και για τους χωρικούς μας εδώ και όλο τον κόσμο ο οποίος μας υποστηρίζει. Θα δώσουμε και χαιρετισμούς σε πολύ καλούς μας φίλους και επανερχόμαστε. Έτσι δεν είναι? Έτσι. Έρος Ραμαζότη, κύριε. Ραμαζότη, ναι, φοβερός. Δεν είναι? Ναι. Του αρέσει το κρασί? Πολύ. Ξέρω ένα μυστικό. Ή στο θυμήθηκα τώρα, μα το έξαμε. Δηλαδή όταν ήρθε να κάνει, δεν θυμάμαι ποια χρονιά ήταν με τη συναυλία με την Τίνα Τάρνερ, τη μεγάλη κυρία της ροκ, της soul. Μετά λέει, ας το πω σε ένα που της αρέσει η Ιταλία, κλειστήκαν σε ένα ξενοδοχείο και κάνουν 3 μέρες να βγουνε. Τώρα τι κάνανε, πέρα της μαγείρευε. Ή πήρανε κρασί. Λοιπόν, είναι αλήθεια αυτό, το έχεις ακούσει και εσύ κάπου? Έτσι, πρέπει να το... Για τις 3 μέρες έχω ακούσει. Πρέπει να το ξέρω, δεν ξεσκονίσανε τότε. Αυτό δεν ξέρω. 3 μέρες. Τους ψάχνανε κάτι το ξενοδοχείο οι παπαράτσι, κάνανε 3 μέρες να βγουν από το ξενοδοχείο. Θα το κάνανε για να μην βοσούν. Τώρα παιδιά μέρα και τι να κάνανε και τότε ήταν πιο νέα, δεν φτάνει. Θεά. Λοιπόν, κάτι λέγαμε πριν να μας πει για κρασί. Κόκκινο ή λευκό? Εγώ προτιμώ το κόκκινο. Κόκκινο. Είμαι λάτρης του κόκκινου κρασιού και μάλιστα είμαι και τοπικιστής πολύ. Α, και τοπικού κρασιού. Γιατί έχουμε πάρα πολύ καλά κρασιά και ακόμα και στο μαγαζί δηλαδή, τώρα ψάχνει ας πούμε, όταν με ρωτήσει ένας πελάτης για κάποιο κρασί, προτείνω πάντα τα τοπικά προϊόντα εδώ. Αχάια Κλάους, Παντονόπουλο. Έχουμε πάρα πολύ καλά κρασιά. Ναι, έχουμε εμείς εδώ, βέβαια. Και βέβαια
τα βλέπεις όλα, δηλαδή τα μπέλια είναι περιποιημένα, είναι. Και έχουμε και πάρα πολύ καλό κρασί. Όλη αυτή η Πελοπόννησο δηλαδή κάτω σε σχέση με τη Βόρεια Ελλάδα. Πολύ καλύτερο κρασί. Τελικά αγιορείτικο είναι Νεμέας. Νεμέας, έτσι. Νεμέας, ναι. Και το αγιορείτικο είναι καλό, αλλά από ό,τι ξέρω και από τις γνώσεις μας και από ένα φίλο. Νεμέα. Η Νεμέα έχει τα καλύτερα τελικά μπέλια. Συμφωνήσαμε. Και δίνει και παντού. Και δίνει και παντού. Έτσι. Κάτι χτήματα εκεί, Χατζημιχάλης, θυμάμαι, έτσι είναι. Ναι. Φοβερό. Και η Βόρεια Ελλάδα ακόμα αγοράζει Νεμέα. Αγοράζει Νεμέα, η Βόρεια Ελλάδα. Λοιπόν, μαθαίνετε και μυστικά από έναν μέτριο είδους και από έναν παλιότερο που κάτι θυμάται. Έτσι δεν είναι. Αρκετά θυμάται. Αρκετά θυμάται. Κωνσταντίνος Γάρλας, Κώστας Μπαρτζάκης. Επανερχόμαστε. Για του λόγου του αληθές η κυρία με τον κύριο, έτσι είναι. Δύο παλιότερα σεξ σύμβολοι και οι δύο. Ο ένας για τις γυναίκες, ο άλλος για τους άντρες. ο άλλος, οι άλλοι μάλλον ναι, για τους άντρες. Λοιπόν, ερωτηματολόγιο και απαντησούλες μονολεκτικές ή παιδί μου εντάξει και λίγο παραπάνω, δεν θα σμαλώσουμε. Απαράβατη, εγώ το λέω απαράβατη κανόνες του μπαρ. Ο πελάτης έχει πάντα δίκιο. Έχει δίκιο. Έχει δίκιο τελικά, Έχει δίκιο, ναι. Δηλαδή, δεν μπορείς να αρνηθείς, ναι, ακριβώς δεν μπορείς να αρνηθείς. Θα κοιτάξεις με τον καλύτερο τρόπο να τον εξυπηρετήσεις. Έτσι λες. Υπάρχουν και αυτά. Τι να πω, το κέρασμα είναι κοινωνικό και εκτιμένο όπως η ζωή. Ναι, βεβαίως το κέρασμα. Είναι, έτσι. Είναι. Και επιβάλλεται. Και επιβάλλεται. Κάτι που λέγαμε πριν για τους καλούς πελάτες, ας πούμε, κάποιος που σε προτιμάει κάθε μέρα. Πρέπει να κεραστεί. Ναι. Και δεν το κάνεις γιατί σου αφήνει τα χρήματά του. Είναι γιατί θέλει να τον ευχαριστήσει με κάποιο τρόπο κι εσύ. Λοιπόν, δεν φτιάχνουν όλοι, λέει, το σπέρμα του μπάρμαν. Όχι. Το λέμε διαφορετικά, παλιότερα το λέγαμε το σπέρμα του μπάρμαν. Τώρα το λέγεται Lethal Orgasm. Ναι, παλιά ήταν το σπέρμα του μπάρμαν. Έτσι είναι. Ναι. Που βάζαμε λίγο καλούδα. Βάζαμε και το Μπέιλις να σπάσει. Λίγο Μπέιλις, ας πούμε, για να κάνει το αυτομέλιο, τέλος πάντων. Δεν το ψάχνουμε. Είναι πλέον ξεπερασμένο τώρα. Είναι ξεπερασμένο, έτσι. Ούτε καν το ζητάει κάποιος. Παλιότερα γινόταν χαμός. Ναι, εκείνη την περίοδο που βγήκε αυτός το ζητούσαν πολύ και γινόταν και ο μεγάλος δώρος. Λοιπόν, απλώνουμε ή δεν απλώνουμε χέρια στην μπάρα. Ο πελάτης δηλαδή, απλώνει το χέρι του στην μπάρα ή... Δεν απλώνει, όχι. Απαγορεύεται, έτσι. Απαγορεύεται. Τι το κόβουμε, δηλαδή πώς το... Όχι, δεν το κόβουμε. Αλλά το κόβουμε μονολεκτικά, σε παρακαλώ. Όσο είναι το περιθώριο της μπάρας. Συνέχεια ερωτήσουμε σε λίγο. Radio1.1 Κώστας Μπαρτζάκης, Κώστας Γάρλας, ο bartender του Τσάτνεϊ, και γνωστός μπάρμαν βέβαια, το αγαπημένο μας Τσάτνεϊ, το οποίο βρίσκεται Ρίκα Φεραίου, 85. στον πεζόδρομο της Πάτρας, κυρίες και κύριοι. Πώς βγήκε το όνομα το Τσάτνεϊ, Κωνσταντίνε? Το Τσάτνεϊ είναι καφέ και wine bar. Ναι, βέβαια. Στην Ιταλία τα πλατό τυριών και άλλα τυχόν τα σερβίρουν με μια σάλτσα. Η οποία σαν μαρμελάδα είναι περίπου. Ναι. Και λέγεται Τσάτνεϊ αυτή. Α, μάλιστα. Γεύση, σημαίνει γεύση. Ναι, συνοδεύει τα τυριά. Συνοδεύει τα τυριά. Είναι υγιής κατασκευή. Ναι. Και γι' αυτό, επειδή είναι wine bar, γι' αυτό βγήκε και Τσάτνεϊ. Η ονομασία του μαγαζιού. μαγαζιού. Δύο λόγια για τον Μιχάλη. Την ίδια ερώτηση βέβαια έκανε και ο συνάδελφός σου χθες και είχαμε την ίδια άποψη ακριβώς. Είχαμε συμφωνήσει πριν. Ο ιδιοκτήτης του Τσάτνεϊ, ο οποίος λέγεται Μιχάλης. Θα πω μόνο μια κουβέντα. Είμαστε 7 χρόνια μαζί. Μιχάλης, το επώνυμο. Κοντογιάννης. Γεια σου, Μιχάλη. Είμαστε 7 χρόνια μαζί, δεν χρειάζεται να πω κάτι άλλο. 7 χρόνια μαζί, ναι. Βέβαια, εντάξει. Για να είστε 7 χρόνια μαζί, μα να πει δεν υπάρχει ούτε παράπονο, ούτε αντιδικία, ούτε τίποτα. Δεν θα πω κάτι άλλο. Τα ίδια λόγια είπε και ο συνάδελφός σου εχθές, τα ίδια λόγια είπα και εγώ μετά τη συνεργασία μας, γιατί έχουμε αναλάβει το διαφημιστικό μέρος του Τσάτνεϊ, έτσι δεν είναι. Σαν ραδιοσταθμός. Λοιπόν, συνέχεια τον ρωτήσω έναν μία να ακούσουμε τώρα. Χαλβαδιάζουμε τον μπάρμαν ή την μπαρμαν ή όχι? Οι ελεύθεροι μπορούν. Οι ελεύθεροι μπορούν. Εσύ τώρα δεν σε ρωτήσω, είσαι ελεύθερος? Εγώ είμαι παντρεμένος. Τι είσαι? Είμαι παντρεμένος. Α, είσαι παντρεμένος. Οι ελεύθεροι μπορούν, έτσι. Οι ελεύθεροι να παίξουν μπαρ μπορούν, ναι. Εμείς δουλεύουμε.
Να ξέρετε ότι εκτός από τις υπόλοιπες θεές έχει και μια θεά ορισμένες μέρες. Πώς σε εβδομάδα, ναι, 4 μέρες σε εβδομάδα. Το όνομά της θα το πούμε της θεάς. Ειρήνη. Η Ειρήνη είναι μια θεά από ένα TV. Στο ψάχνει. Όποιος υπάρχει ελεύθερος, μπορεί να καμπαριέσει. Ναι, ξέρετε, εντάξει. Πάρτε και το κουβά μαζί σας. Είναι σαν το στοίχημα. Λοιπόν, χαρμαδιάζουμε όποιος είναι ελεύθερος. Μας επιτρέπει ο κύριος Κώστας Μαρτσάκης. Επανερχόμαστε σε λίγο. Μελαγχολία του Σεπτέμβρη. Πεπίτο Δικάπρι είναι ένα μίξ που έχω κάνει εγώ. Μισό ελληνικό, μισό ιταλικό και στο αφιερώνω για σένα, το έχω ετοιμάσει μόνο γι' αυτό. Πάρα πολύ. Έτσι, να τα ακούσουμε από 45. Μία πλευρά έχει την ελληνική πλευρά του τραγουδιού και η άλλη πλευρά έχει την ιταλική. Να τα ακούσουμε πάλι από την αρχή γιατί προχώρησε. Είναι η Μελαγχολία του Σεπτέμβρη. Τζουζέπε Φαγγέλα τον λέγανε τώρα, σαν παρατζουγλί. Αγωνιστή πατάρα. Η Μελαγχολία του Σεπτέμβρη ήταν αφιερωμένη εξαιρετικά στο σημερινό μου καλεσμένο. Ευχαριστώ πάρα πολύ γιατί μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το τραγούδι. Λοιπόν, τι άλλο να πούμε τώρα, κάτσε να σου πάρω μια ερώτηση. Η οικειότητα είναι πάντα δεδομένη με τον μπάρμαν. Δηλαδή, σε ξέρω δεν με ξέρει, βγήκα μέσα, θέλω να βάλουμε ένα ποτό. Πρέπει να είναι δεδομένη ή όχι. Όχι. Δεν είναι δεδομένη, όχι επειδή ξέρω ότι είσαι πελάτη και είμαι. Όχι, όχι. Είμαι πελάτη και είσαι μπάρμαν. Όχι. Ο καθένας κάνει τη δουλειά του. Ο καθένας κάνει βέβαια τη δουλειά του. Ναι, ναι, πάλι το συνήθως από πίσω. Από το μπάρμαν. Το σφινάκι είναι υποχρεωτικό. Το σφινάκι είναι υποχρεωτικό. Τις περισσότερες φορές ναι. Όταν έχεις φύγα, έτσι. Ναι. Και να πούμε ότι ξέρεις, δεν μπορεί να πίνεις ουίσκι, ας πούμε, και εσύ να μου βγάλεις σφινάκι άλλον και άλλον. Όχι, πάντα το ίδιο. Και εγώ όταν έχω κεράσει, δηλαδή, τα κεράσματά μου είναι αυτό που πίνεις. Δηλαδή, πίνεις ουίσκι. Κάτι παραπλήσιο, αν δεν θέλει να πεις ακριβώς το ίδιο. Δεν μπορείς να δώσεις. Είναι λάθος το μπέρδεμα, ας πούμε, που κάνανε παλιότερα. Ναι. Βλέπεις τώρα πίνουν ουίσκι κάτι παρέα, βλέπεις βάζουν κάτι υποβρύχια. Κάτι κάση. Δεν πάνε αυτό, έχει χαλάσει και τον πελάτη. Έχει χαλάσει και τον πελάτη, βεβαίως. Ακριβώς. Για σφινάκια κοκτέιλ είπαμε, γιατί λίγο είπαμε. Λοιπόν, άκουμε κάτι για το DJ, για πες μου για το DJ. Που έχετε εκεί, είναι και αυτός παλιόφιλος, έτσι είναι. Ναι, ο Ανδρέας, ναι. Ο Ανδρέας, πολύ ωραία μουσική παιδιά σε Τσάτρινη, να πάτε. Πάρα πολύ ωραία μουσική παίζει και μπορεί να ανεβάσει το μαγαζί, δηλαδή και ανεβάζει το μαγαζί σιγά σιγά και σταδιακά. Δηλαδή θα παίξει νωρίς την ωραία μουσική, την απαλή, αυτό που χρειάζεται για το φαγητό, για το ποτό σου που πίνεις, και το βράδυ μετά τις 12 παίζουμε και άλλη μουσική. Ναι, βέβαια. Λαμπάκια έχουν γίνει και πάρτι πολλά. Ναι, και live την προηγούμενη εβδομάδα. Δηλαδή από το πουθενά δηλαδή, μπορεί να ξεκινήσει ένα πάρτι μέχρι το πρωί. Κάτι δύο κουβεντούρες για το κρασί, το Μπονζολέ. Ναι. Το Μπονζολέ. Ναι, αυτό βγαίνει κάθε 17 Νοέμβρη. Είναι φρέσκο κρασί. Και φέτος μάλιστα στις 17 και 18 Νοεμβρίου θα κάναμε και γιορτή στο μαγαζί. Ναι, βέβαια, το είχαμε βάλει και σας είπα να βάσαμε. Ναι. Και είναι μεγάλο πάρτι. Ξεκινά από την Γαλλία και πάει για όλο τον κόσμο. Ναι. Έτσι είναι. Ναι, την ίδια μέρα ακριβώς, δεν μπορεί να δοθεί μια μέρα νωρίτερα καθόλου. Απαγορεύεται. Είναι το μυστικό τώρα. Ακριβώς, ναι. Σαν εσύ, έχεις είναι ωραίο, έτσι. Ωραίο, ναι. Λοιπόν, κύριε, να ξέρετε κάτι. Αν το μαγαζί δεν έχει DJ, δεν έχει ρε παιδί, το μαγαζί DJ δεν με ακούσει το τραγούδι σας. Επειδή το ζητήσατε τον κύριο Μαρτσάκη, δεν θα σου το βάλει, σας το εγγυώμαι. Έτσι δεν είναι. Δεν υπάρχει πιθανότητα τέτοια, επανερχόμαστε σε λίγο. Εντάξει, παραπέντε είναι. Κάτι είπαμε για μουσική εδώ τώρα, έτσι είναι, τι μου έλεγες πριν, ότι ο κόσμος πλέον ζητάει το παλιό καλό. Το παλιό καλό τραγούδι. Δεν είναι μουσική, είναι πολύ καλή. Έχω ακούσει κάτι διασκευές πρόσφατες, που είναι φανταστικές. Ναι. Και το ελληνικό τραγούδι. Και το ελληνικό. Και το ελληνικό τραγούδι, το οποίο συμβαδώνει με... Εμένα μου αρέσει πολύ και το έντεχνο τραγούδι. Και το έντεχνο τραγούδι, ναι. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, μία ώρα είμαστε μαζί σας. Οι δύο Κωνσταντίνοι, Κωνσταντίνος Κάρλας, Κωνσταντίνος Μαρτσάκης, ελπίζω να πέρασε καλά. Πάρα πολύ καλά πέρασα. Έτσι, και επίσης να ήταν αυτές που έπρεπε. Λοιπόν, μια τελευταία φορά, γιατί έκανε και μια σοβαρή ερώτηση στο τέλος πριν κλείσουμε την εκπομπή και στον φίλο στον Κώστα το προδρόμο μου εχθές. Εγώ βέβαια τον ρώτησα ξαναδές σήμερα και εσένα θα σας ρωτήσω, ψηλές
ή κοντές? Ψηλές. Ψηλές, Ναι. Ναι, γιατί η γυναίκα μου είναι ψηλή. Αυτό έτσι. Ναι. Λοιπόν, ο κύριος Ψηλές και αδύνατες. στην γλίτωση την παντόφλα. Εντάξει, αδύνατες. Λοιπόν, καλό βράδυ σε όλους, σας ευχαριστώ πολύ. Επίσης, καλό βράδυ. Χάρηκα πολύ που τα είπαμε. Και ελπίζουμε να τα ξαναπούμε. Βεβαίως. Και ελπίζουμε την επόμενη εβδομάδα να έχουμε κι άλλο ένα μέρος από το Τσάρνι. Σας το κάνουμε για έκπληξη, θα το ανακοινώσουμε σχετικά. Ναι, ναι. Έτσι δεν είναι? Εβδομάδα, ναι, θα το έχουμε. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ.